3, 2, 1 και... Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα unboxing το οποίο είναι special unboxing, είναι ένα bad unboxing, είναι ένα κάκιστο unboxing και να σας πω κάτι, δεν με νοιάζει κιόλας, πάμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε unboxing το silver play button του καναλιού μου. Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ASMR. Πάμε να κάνουμε ASMR. Πάμε. Και σε αρχή κίνηση. Τώρα θα κλείσει. Η μουσική θα κλείσει. Κάτσε γιατί θα το σπάσω. Κάτσε έτσι. Η μουσική θα κλείσει. Γιατί τώρα θα είναι το υπέρτατο ASMR. Πάμε λίγο. ASMR. Εντάξει. Κάτι γράφει. Δεν ξέρω σε τι γλώσσα είναι γραμμένο, αλλά... Γράφει αυτό εδώ. Δεν ξέρω, είναι κάποια ξένη γλώσσα. Δεν είναι αγγλικά πάντως, δεν μπορώ να καταλάβω τι γράφει. Ορίστε. Είναι. Γύρισε τα ανάποδα τρόμπα. Α, αγγλικά είναι! Congratulations on your Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. Κάτσε να βάλουμε και μουσική τώρα, πρέπει. Όχι, το κλείσα. Όχι ρε. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. And more thing. If your award was damaged και τα σχετικά. Ορίστε. Θα το τοποθετήσουμε.
Είναι σαν το proficiency, ακούστε. Μπομπονί! So, με 100.000 subscribers, just how far have you come? If each of your subscribers would touch your... Ναι. Κάτσε να το γράφω πουθενά να μην το πω δημόσιο αυτό, αλλιώς θα με πυροβολήσουνε. Τέλος πάντων. Κάτσε να κάνουμε λίγο σιγά. Anyway, ευχαριστούμε πολύ. Εδώ πέρα είναι ευχαριστή. It's a thank you note from CEO of YouTube. From YouTube CEO, Susan. Καλά ρε μαλάκα, πλαστικό είναι τσίπιδες, τι βάλα. ASMR, ακούστε. Ω πάρε μαλάκα, ωραίο αυτό. Για άκουσε. Κανείς δεν είναι κανένα. Ω, κάτσε. Ανέβα στο τραπέζι μου, κόκλα μου γλυκιά. Ωραίο αυτό, βολεύει. Πάμε λίγο. Όχι ρε μαλάκ. Ανάκτορο κλαμπ. Πολύ ωραίο, ανθεκτικό από ό,τι φαίνεται. Ωραία μότρον πίδι. Μα καλά, το βάρεσε κανένας ρε μαλάκα αυτό το πράγμα τώρα. Τι μου κάνουνε, με τρολέρνουνε. Για άκουσε. Κανείς δεν είναι κανένα. Ω, κάτσε. Ανέβα στο τραπέζι μου, κόκλα μου γλυκιά. Κάτσε το ξαναβάλουμε μέσα. Λοιπόν, αυτό είναι. Αλλά, γιατί έχουμε προπάντων, θέλω να ευχαριστήσω τον ένα και μοναδικό. Μισό λεπτό. Επειδή εμείς είμαστε, πώς το λένε, bros before hoes που λένε στο χωριό, θα κάτσουμε εδώ, θα κάνουμε μια μικρή διόρθωση. Να, εδώ, το βλέπετε, γράφει Τζίνον. Τραβήξουμε ένα χ. Ωραία, και θα γράψουμε από κάτω. Θυμάσαι μου είχες πει θα μείνουμε μαζί για πάντα. Μεγαλωμένος στα πιο δύσκολα συμβάντα. Ακόμα μένω μόνος κάπου μες στα βράδια. Κι αυτοί ψάχνουν να βρουν πια κομμένα έχω στάδια. Ξέρεις πως βάζω μόνιμος φωτιές. Τα πας στις στροφές μένω με το Mercedes. Σε 5 θα με κάτω από το σπίτι σου δες.